Κυρία Σαρακά, σας καλωσορίζω στο Μεσολόγγι, σας εύχομαι καλή χρονιά και σας συγχαίρω για την εκλογή στο νομό μας ως βουλευτής του ΠΑΣΟΚ. Θα σας θέσω μερικά ερωτήματα για τα προβλήματα του νομού μας και την κοινωνία γενικότερα. Επιθυμία δική μου και των συνδοπιτών μας είναι να έχουμε καθαρές απαντήσεις. Ξεκινάμε λοιπόν. Νοσοκομείο Μεσολογγίου. Γνωρίζετε τα προβλήματα και τις ελλείψεις του και τι πράξατε ή πρόκειται να πράξετε ως βουλευτής? Καταρχήν να πω, είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που είμαι εδώ στο Μεσολόγγι. Είμαι εδώ στο Μεσολόγγι, το οποίο Μεσολόγγι αγαπώ. Υπηρέτησα πάνω από 20 χρόνια εδώ, στην περιοχή την ευρύτερη, και το αισθάνομαι ένα δεύτερο σπίτι μου. Να ευχηθώ και εγώ με τη σειρά μου καλή χρονιά, με υγεία και χαρές στα σπίτια όλου του κόσμου, και να μάθουμε να αντέχουμε στα δύσκολα, τα οποία δύσκολα δυστυχώς είναι στις μέρες μας, αλλά ο καθένας μόνος του και όλοι μαζί ενωμένοι θα καταφέρουμε να βρούμε τις λύσεις. Να περάσω, λέω, σε αυτά τα ερωτήματα τώρα, το πρώτο που με έβαλε το νοσοκομείο. Κύριε Παλάτσα, πριν από ένα μήνα επισκέφτηκα το διοικητή της ΕΚΤης ΥΠΕ. Γενικότερα, πριν πω σε αυτό, να σας πω ότι το θέμα της υγείας και αν θέλετε το εθνικό σύστημα υγείας, εμείς που υπηρετήσαμε το ΠΑΣΟΚ από μικρά παιδιά, το πονάμε ιδιαίτερα. Το πονάμε ιδιαίτερα και γι' αυτό και στην ατζέντα μας και στο πρόγραμμά μας είναι πρώτη προτεραιότητα. Εγώ λοιπόν, από την πρώτη μέρα που έχω εκλεγεί σε αυτή τη θέση, αλλά και από τις προηγούμενες θέσεις που υπηρέτησα, για το νοσοκομείο Μεσολογγίου έχουμε κάνει πάρα πολλά πράγματα και γενικότερα για τα νοσοκομεία του νομού μας. Όσον αφορά το νοσοκομείο Μεσολογγίου, πριν ένα μήνα επισκέφτηκα τον διοικητή της ΕΚΤης ΥΠΕ, το νέο διοικητή της ΕΚΤης ΥΠΕ, με τον οποίο καθίσαμε και συζητήσαμε τα προβλήματα που αφορούν το νοσοκομείο Μεσολογγίου και το Αγρίνιο, βέβαια, αλλά μιας και μιλάμε για το Μεσολόγγιο. Τότε λοιπόν είχαμε πει ότι το νοσοκομείο Μεσολογγίου, του είχα επισημάνει ότι έχει 24 κενά από τις 48 οργανικές θέσεις που έχει. Ξέρετε τι είναι να λειτουργεί ένα νοσοκομείο με το 50% του προσωπικού, γιατί κακά τα ψέματα, νοσοκομεία χωρίς γιατρούς δεν υπάρχει. Χωρίς με έλλειμμα λίγο νοσηλευτών ή υλικού προσωπικού διοικητικού μπορεί και να λειτουργήσει, αλλά χωρίς γιατρούς σίγουρα δεν μπορεί να λειτουργήσει. Καθίσαμε λοιπόν τότε και είπαμε όλα τα προβλήματα, όπως επίσης το έθεσα και το θέμα του νοσοκομείου Μεσολογγίου, να προωθηθεί το αίτημα το οποίο η διοικήτρια του νοσοκομείου είχε ήδη στείλει, να προωθηθεί το αίτημα του νοσοκομείου Μεσολογγίου από κατηγορία άγωνο Β να γίνει άγωνο Α. Τι σημαίνει αυτό? Ότι αλλάζουν τα κίνητρα για τους γιατρούς τους οποίους θέλουν να έρθουν στο Μεσολόγγι, γίνονται πιο ελκυστικά τα κίνητρα και έτσι θα μπορούσαμε να έχουμε τη δυνατότητα της στελέχωσης των κενών οργανικών θέσεων. Την Δευτέρα που μας πέρασε, εγώ επισκέφθηκα τα νοσοκομεία του νομού. Πρώτα λοιπόν επισκέφθηκα το νοσοκομείο του Μεσολογγίου, που είχα τη δυνατότητα να συνομιλήσω με τους εργαζόμενους, να δω τα προβλήματα από κοντά και στο τέλος να καθίσουμε με τη διοικήτρια, την κυρία Φιλιπποπούλου, και με τους λοιπούς εκπροσώπους εκεί του νοσοκομείου και να κουβεντιάσουμε. Με μεγάλη μου λύπη διαπίστωσα ότι, και σύμφωνα με αυτά που με πληροφόρησε και η κυρία Φιλιπποπούλου, ότι μια πρόσφατη απόφαση του Υπουργείου Υγείας, η οποία καλύπτει 124 κενά σε όλη τη χώρα από γιατρούς, αν νομίζω 124 είναι, αν θυμάμαι καλά, δυστυχώς καμία θέση δεν έχει προκηρυχθεί για την εντολακαρνανία, παρόλο τις δεσμεύσεις τότε και του υπεάρχη, αλλά και των υπολείπων στο κεντρικό κράτος μιλάμε. Αυτό λοιπόν το έκανε ένα μεγάλο θέμα αμέσως μετά, το ότι δεν έχει προκηρυχθεί καμία θέση γιατρού για το νοσοκομείο Μεσολογγίου, αλλά όχι και για το νοσοκομείο Αγρινίου. Το θέμα είναι ερώτημα στη Βουλή ή στο Υπουργό? Η εντολακαρνανιά, δεν είναι κλειστή η Βουλή ακόμα λόγω των εορτών, και επανέρχομαι αμέσως αυτή τη βδομάδα που έρχεται με επίκαιρη ερώτηση στον Υπουργό για αυτό το θέμα, γιατί είναι εκτός η εντολακαρνανία. Πέραν από εκεί έχουμε διαπιστώσει πάρα πολλά κοινά στις θέσεις, με μεγάλη δυσκολία. Λείπει ακόμα και παιδίατρος, έκλεισε και η παιδιατρική στο Μεσολόγγι πρόσφατα. Άρα τα κενά από 24 που σας προανέφερα πριν ένα μήνα που είχα επισκεφτεί έχουν πλέον αυξηθεί. Όμως εδώ σε αυτό το σημείο θέλω
να εξάρω πραγματικά τις προσπάθειες που κάνει το ιατρικό, νοσηλευτικό και διοικητικό προσωπικό, προκειμένου να κρατήσει το νοσοκομείο όρθιο. Δηλαδή αυτούς τους ανθρώπους είναι άλλο το ένα που πάει κατάσταση με το Εθνικό Σύστημα Υγείας και όπως το αντιμετωπίζει το κεντρικό κράτος, και άλλο η προσπάθεια που κάνουν οι άνθρωποι εδώ, που πραγματικά με τις φιλότιμες και υπεράνθρωπες προσπάθειές τους το κρατάνε όρθιο το νοσοκομείο. Σε αυτούς τους ανθρώπους πρέπει να είμαστε δίπλα. Στο κεντρικό κράτος όμως πρέπει να είμαστε απέναντι και να διεκδικούμε με πάση θυσία την πλήρωση των θέσεων, των κενών οργανικών θέσεων που υπάρχουν στα νοσοκομεία του νομού μας και δι συγκεκριμένα στο νοσοκομείο του Μεσολογγίου, μιας και μιλάμε για αυτό το συγκεκριμένο νοσοκομείο. Όσο εγώ είμαι σε αυτή τη θέση, να ξέρετε ότι θα παλεύω για το Εθνικό Σύστημα Υγείας στο νομό μας, θα παλεύω γιατί η υγεία είναι το υπέρτατο αγαθό όλων μας και επειδή, επαναλαμβάνω, το Εθνικό Σύστημα Υγείας, το ΠΑΣΟΚ το έφτιαξε και το πονάει περισσότερο. Από όλους, γι' αυτό λοιπόν, αυτό είναι που λέμε και στο πρόγραμμά μας, ότι εμείς η πρώτη προτεραιότητα στο πρόγραμμά μας είναι το Εθνικό Σύστημα Υγείας και όταν με το καλό ο λαός μας επιλέξει να είμαστε κυβέρνηση, εμείς θα αναστήσουμε από τις τάκτες του το Εθνικό Σύστημα Υγείας που με τους πρόσφατους νομοθεσίες που έχει περάσει η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας έχει ανοίξει τις κερκόπορτες της ιδιωτικοποίησης του Εθνικού Συστήματος Υγείας. Πολύ λυπηρό για μας, πολύ λυπηρό για τον κόσμο και πόσο μάλλον για τον νομό μας που είναι ένας φτωχός νομός. Και ένα επίσης από τα θέματα που έκανα στον 1,5 χρόνο, σκάρτο 1,5 χρόνο θητείας μου ως βουλευτής, είναι το αιμοδυναμικό εργαστήριο που αφορά όλο τον νομό. Και το αιμοδυναμικό εργαστήριο, επειδή πολλοί δεν γνωρίζουν, επειδή υπάρχει μονάδα εμφραγμάτων στο νομό, αλλά από εκεί και πέρα, όταν κάποιος χρειαστεί επεμβατική χειρουργική για το πρόβλημα του εμφράγματος, δυστυχώς δεν είχαμε αυτή τη δυνατότητα μέχρι σήμερα στο νομό και αναγκάζονταν ο κόσμος με αποτέλεσμα να χάνονται κόσμο στον δρόμο πηγαίνοντας για Πάτρα ή για Γιάννενα που έχει αιμοδυναμικό, έχοντας αποκομίσει τη δέσμευση του Υπουργού ότι το αιμοδυναμικό θα γίνει και επειδή το παρακολουθώ κάθε εβδομάδα που αφορά όλο τον νομό, πραγματικά έχουμε πάρει και την τελευταία έγκριση και αυτό προχωράει. Να το δούμε όμως και μετά να το πανηγυρίσουμε. Κοιτάζοντας σας τα μάτια, την ώρα που μιλάτε, κρατάω δύο λέξεις. Τη λέξη που είπατε, υγεία, που είναι ό,τι πιο σημαντικό υπάρχει και το τονίσατε κι εσείς, και τη λέξη πάλι, ότι θα παλέψω. Εγώ κρατάω αυτά γιατί όταν θα υπάρξει δεύτερος γύρος, οπωσδήποτε να τα ξαναπούμε, θα ήθελα πραγματικά να έχουμε και την ανάλογη υλοποίηση. Σας ευχαριστώ πολύ. Εγώ όμως κρατάω πάντα μικρό καλάθι γιατί πρέπει να το κάνω. Όχι, και να σας πω και κάτι σε αυτό το σημείο. Εγώ θέλω να είναι αυστηρός κριτής ο λαός απέναντί μου. Γιατί έτσι η πολιτική με ήττα και η πολιτική με όμικρον γιώτα θα ανακτήσει πάλι την αξία που την έχει χάσει τώρα. Εγώ ζητώ από τον κόσμο να είναι αυστηρός κριτής απέναντί μου, γιατί είναι μεγάλη ευθύνη αυτή που φέρω και μεγάλη τιμή αυτή που μου έκανε ο κόσμος να με φέρει σε αυτή τη θέση. Ωραία, συνεχίζουμε. Ποια είναι η συνεργασία σας με τους Δήμους του νομού μας, ιδιαίτερα με το Δήμο Μεσολογγίου, μιας και βρισκόμαστε εδώ, και πέστε μας αν έχετε καταθέσει ερωτήματα στη Βουλή για τα προβλήματα των Δήμων και ποια, αν θυμάστε, και τι πρόκειται να καταθέσετε. Καταρχήν, εγώ με την αυτοδιοίκηση έχω μια πάρα πολύ καλή σχέση, γιατί προέρχομαι, είμαι παιδί της αυτοδιοίκησης, την υπηρέτησα την αυτοδιοίκηση σε όλους τους βαθμούς και στο δεύτερο βαθμό που ξεκίνησα ως περιφερειακός σύμβουλος στα πρώτα χρόνια, ως αντιπεριφερειάρχης Ερκολοκαρνίας στα δεύτερα χρόνια και είχα μάθει να συνεργάζομαι με τους Δήμους και έχω μάθει γενικότερα ότι συνεργασία, χωρίς συνεργασία δεν μπορείς να κάνεις τίποτα μόνος σου. Και τον πρώτο βαθμό βέβαια που τον υπηρέτησα ως επικεφαλής μείζων αντιπολίτευσης στο Δήμο Αγρινίου μέχρι πριν πάρω τη θέση της βουλευτή. Με τους Δήμους έχω μια άριστη σχέση. Οι Δήμοι περνάνε μια μεγάλη κρίση. Περνάνε μια μεγάλη κρίση λόγω των πολιτικών επιλογών της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας. Μόνο να σας αναφέρω ότι το 70 σχεδόν % των πόρων που έχουν θεσμοθετηθεί για τους Δήμους
αυτή τη στιγμή η κυβέρνηση τους έχει ακυρώσει. Με αποτέλεσμα οι δήμοι της χώρας μας να κάνουν περίπου 6 δις ετησίως. Πάρα πολλά χρήματα. Όταν αφαιρείς πόρους από την αυτοδιοίκηση, της κόβεις στην ουσία τα πόδια. Συν το υποστελεχωμένο προσωπικό που δεν προκυρήσει το κεντρικό κράτος νέες θέσεις για να πληρωθούν τα κενά που υπάρχουν στις δημοτικές αρχές, στις δημοτικές υπηρεσίες, στις υπηρεσίες του Δήμου. Όλα αυτά λοιπόν στην 130 εκατομμύρια ευρώ που είναι παγωμένα τα συγχρηματοδοτούμενα έργο, συν ότι 30 εκατομμύρια που βγήκαν για την πυροπροστασία, πράγμα που έκανα και επίκαιρη ερώτηση στον Υπουργό, είχε εκτός την Αττολοκαρνανία. Με τους Δήμους έχω μια πάρα πολύ καλή σχέση και επιβάλλεται να έχω πολύ καλή σχέση. Με το Δήμο Μεσολογγίου έχουμε μιλήσει και έχουμε συνεργαστεί για αρκετά θέματα, όπως επίσης είμαστε και σε ανοιχτή γραμμή μόνιμα, όπως και με όλους τους Δήμους δεν μπορώ να πω. Εγώ εκείνο που θέλω να πω είναι ότι όσο είμαι σε αυτή τη θέση, δεν έχω μάθει να λειτουργώ ως ομάδα. Δεν μπορώ μόνιμο, δεν πρέπει μόνιμο να κάνω κάτι χωρίς τη συνεργασία, χωρίς να συνδιαμορφώνω. Μου αρέσει η έννοια αυτή της συνδιαμόρφωσης. Εγώ λοιπόν άμεσα θα επισκεφτώ έναν και τους Δήμους, πέραν τα όσα έχουμε θέσει μέχρι σήμερα, έναν τους Δήμους της Αττολοκαρνανίας, επί τούτου να αναδείξουμε τα κυριότερα θέματα και με όποιες δυνάμεις διαθέτω να μπορέσουν να παλέψουν προκειμένου και το Μεσολόγγι που το αξίζει, γιατί το Μεσολόγγι πέραν το αγαπάω προσωπικά για τους λόγους που σας προανέφερα, είναι ευλογημένο από το Θεό το Μεσολόγγι. Το Μεσολόγγι τα έχει όλα, κύριε Φαρία. Και από τη φύση και από την ιστορία του και από το κεντρικό κράτος όπως... Λίγο όμως κάτι πολύ σημαντικό, η διαχρονική στήριξη των πολιτικών. Ναι, γι' αυτό είμαστε εδώ λοιπόν. Υπάρχει τώρα μια νέα γενιά πολιτικών και ξέρετε η πολιτική θέλει σοβαρότητα. Θέλει γνώση, εμπειρία και ευθύνη. Δεν είναι πλέον, μπορεί να είναι η εποχή των social media, το να το παίρνουμε λίγο στο καλαμπούρι. Δεν είναι καλαμπούρι η πολιτική. Η πολιτική θέλει γνώση, εμπειρία, αγάπη για αυτό που κάνεις, ανιδιοτέλεια. Πρέπει να ξεπεράσεις τον εαυτό σου για να προσφέρεις τα καλύτερα για τον τόπο σου. Συμφωνώ σε αυτά που λέτε, αλλά εγώ θα προσθέσω και κάτι άλλο, κάνοντας ένα ακόμη μικρό ερωτήμα πάνω στην ίδια ερώτηση, αλλά θα βασιστώ και θα προσθέσω κάτι άλλο, το οποίο θα θέλω να μου απαντήσετε. Εδώ βλέπουμε κάποιες στιγμές ότι αυτή η πόλη που, όπως είπατε, πρέπει να είναι πολύ ψηλά και είναι η επαγγελία που τη χαρακτηρίζω κι εγώ, δεν θα έπρεπε λοιπόν ήδη αυτή τη στιγμή που μιλάμε, στον 1-1,5 χρόνο, που είναι η καινούργια διοίκηση του Δήμου Μεσολογγίου, ή το Αγρινιό, δεν έχει σημασία, γενικά και του Θέρμου και οτιδήποτε άλλο, να είχατε μαζί συνάψει, μια και είναι και επίκαιρη λέξη, και δεν μας αρέσει, κάποια μνημόνια οπωσδήποτε που να έχετε όλα τα προβλήματα και να τα θέτετε όλοι οι βουλευτές του Κοινοβουλίου και στους υπουργούς. Αυτή η διάθεση υπάρχει από την πλευρά των δημάρχων, ή μάλλον μήπως και εσείς δεν ασκείτε την ανάλογη οπωσδήποτε πίεση να υπάρξει? Νομίζω ότι υπάρχει και αυτή η πλευρά των δημάρχων. Δεν νομίζω ότι κανείς δήμαρχος δεν θέλει να βοηθηθεί από τους βουλευτές του νομού. Τώρα από εκεί και πέρα είναι τι διάθεση έχει και ο καθένας από εμάς να το κάνει αυτό και να συνεργαστεί. Αλλά εγώ τουλάχιστον δεν έχω διαπιστώσει στον 1,5 χρόνο, δεν έχω διαπιστώσει τέτοια θέματα με κανέναν δήμο της περιοχής μου. Είμαι σίγουρη ότι θα κάνουμε κάτι. Και είμαι σίγουρη γιατί ξέρω πρώτα τον εαυτό μου και μετά εμπιστεύομαι και τους ανθρώπους σε αυτό. Μακάρι, γιατί και σε όλους σας τους διοικούντες εισαγωγικά και εμείς που λέμε, είναι το ισχύ συνδιανώσει. Ναι. Αν το κάνουμε, εμείς θα πάρουμε το παράδειγμα των ελεύθερων πολιορκημένων πραγματικά, που αυτοί δώσανε και το αίμα τους, μπορούμε να δώσουμε και εμείς κάτι από το είναι μας, εσείς οι πολιτικοί και οι αυτοδιοικητικοί, για να κάνουμε κάτι. Γιατί δεν νοείται ένα Μεσολόγγι με 12.000 κατοίκους εδώ και 30 χρόνια. Ναι. Και δεν νοείται ένα Μεσολόγγι που επιμερών Πασόκ, γιατί δεν τα λένε όλα οπωσδήποτε, είχε φτάσει 7.000 φοιτητές στο ΤΕΗ και σήμερα να είναι μόνο 500. Υπάρχουν πράγματα που στο Μεσολόγγι πονάνε πάρα πολύ. Και εγώ από τη βλέπει σας μιλάω με κάποιο πάθος ίσως, που δεν είναι ότι καλύτερο όταν προσπαθείς να πάρεις μια Όχι, όχι, το πάθος είναι καλό και το πάθος, να ξέρετε, είναι το ένα συνθετικό από τη λέξη προσπάθεια. Η προσπάθεια έχει πάθος μέσα. Άρα λοιπόν καλά έχετε πάθος, γιατί έτσι θα προσπαθείτε να εξελίξετε και να βελτιώσετε τον τόπο. Εντάξει, ελπίζουμε οπωσδήποτε στην πορεία να δούμε ότι πραγματικά αυτή η συνεργασία που λέτε
ότι καλύτερη θα ξέρετε καλύτερα από αυτό που λέμε την συνεργασία Α, να υποδοθεί πραγματικά με αποτελέσματα. Αυτό θα είναι ό,τι καλύτερο. Και εγώ το εύχομαι, γιατί στα λόγια μπορεί να είναι καλά, αλλά η πράξη είναι αυτή. Τα λόγια είναι απερτερότητα. Αλλά και εγώ από τη φύση μου και λόγω του επαγγέλματός μου είμαι πρακτικός άνθρωπος, ασχολούμαι με αριθμούς, οπότε πρέπει να αποδείξουμε και στο. Ωραία. Ας το μάθουμε λίγο για να μιλάσουμε για τον κόσμο όταν θα μας ακούει. Σωστά. Λοιπόν, η πορεία του Πρωτοδικείου Μεσολογγίου μετά την ψήφιση του νέου δικαστικού χάρτη, γνωρίζετε ποια είναι. Και σε ό,τι αφορά εσάς, ψήφισετε το εν λόγω νομοσχέδιο. Εγώ νομίζω ότι θα ξεκινήσει αλλιώς μια σκελέτη για το Πρωτοδικείο. Η ερώτηση είναι παγία και δεν είναι ούτε δοτείο ούτε υποκριμή πολιτική. Γιατί πέραν ότι πριν έρθει το νομοσχέδιο είχα κάνει πάρα πολλές παρεμβάσεις και στο Δημοτικό Συμβούλιο του Δήμου Μεσολογγίου που είχα παραστεί, αλλά και στο Περιφερειακό Συμβούλιο επίσης που είχα παραστεί και με δικές μου ανακοινώσεις κλπ. Ήμουνα από την αρχή αντίθετη σε αυτό, αλλά γιατί νόμιζα ότι θα ξεκινήσει αλλιώς σε ό,τι με αφορά, γιατί ήμουνα η μόνη από τους βουλευτές της Ετωλοκαρνανίας που κατέθεσα πρώτη τροπολογία για να διατηρηθούν τα δύο πρωτοδικεία, του Μεσολογγίου και του Αγρινίου. Και μάλιστα με επιχείρημα. Με επιχείρημα γιατί είμαστε ο μεγαλύτερος νομός σε έκταση στη χώρα, εξυπηρετούμε εκατοντάδες χιλιάδες υποθέσεις, είναι αδύνατον, υποστήριζα τότε, να γίνει όλη αυτή η δουλειά όπως αυτός εργασίας και με τα χιλιάδες χιλιόμετρα που έχει η Ετωλοκαρνανία, τις τεράστιες αποστάσεις που έχει η Ετωλοκαρνανία να εξυπηρετηθεί από ένα πρωτοδικείο, που αυτό σήμαινε ότι ούτε οι δικαστικές υποφάσεις θα είχαν καλή εξέλιξη, αλλά και η απίστευτη ταλαιπωρία του κόσμου. Πήρα λοιπόν την πρωτοβουλία και κατέθεσα τροπολογία για τη διατήρηση των δύο πρωτοδικείων. Σε αυτό λοιπόν με λυπεί το ότι δεν ακολούθησαν οι υπόλοιποι βουλευτές του νομού. Μετά από μένα κατέθεσε και ο βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ τροπολογία, αφού είχε προηγηθεί η δικιά μου, οι υπόλοιποι βουλευτές και οι κυβερνητικοί βουλευτές. Αυτό θα σας θέσω ερώτημα αργότερα και θα το πούμε πάνω σε αυτό. Και οι κυβερνητικοί βουλευτές με λυπεί που δεν στηρίξαν αυτήν την τροπολογία προκειμένου να διατηρηθούν τα δύο πρωτοδικεία στο νομό, το οποίο δεν είναι το θέλαμε γιατί είμαστε τοπικιστές. Το δικαιούνταν η Ετωλοκαρνανία λόγω των ιδιαιτεροτήτων που σας προανέφερα. Εμείς πάντως, όλοι εμείς. Εννοείται ότι το καταψηφίσαμε, έτσι, δεν το συζητάω. Αυτό νομίζω ότι βγήκε από τα συμφραζόμενα. Έλεγα θα την κάνω αργότερα την ερώτηση, αλλά μια και μου δώσετε την πάσα θα την κάνω τώρα. Ο βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ, χωρίς να έχω καμιά διάθεση και πρόθεση να φέρω κάποιους ανθρώπους στην αντίπαραγωγή μεταξύ τους, γιατί εμείς σας θέλουμε ενωμένους, ανεξάρτητα από κάθε κόμμα, και σας θέλουμε ενωμένους γιατί για την περιοχή μας πρέπει να παλεύετε. Και πρέπει να είμαστε. Γι' αυτά άλλωστε εκλέγεστε, για να μπορούμε οπωσδήποτε και εμείς να έχουμε τη δική σας φωνή, η οποία θα ακούγεται στο Κοινοβούλιο και στους υπουργούς και οπουδήποτε αλλού. Ο βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ, κ. Ζαμπάρας, στην πρόσφατη συνέντευξή του μου είπε ότι εγώ προσπάθησα και με τους άλλους 6 της Ετωλοκαρνανίας να πηγαίνουμε μαζί και στους υπουργούς και όλοι μαζί να κάνουμε από κοινού πράξεις για να μπορούμε για οτιδήποτε θέμα υπάρχει, πρωτοδικείο, νοσοκομείο, οτιδήποτε άλλο. Δυστυχώς λέει δεν βρήκα ανταπόκριση. Που λέτε τώρα το είπατε από εκεί. Τώρα που βρίσκεται αυτή η αλήθεια. Εγώ είπα και λέω καταρχήν σαν γενικό κανόνα ότι θα συμφωνήσω μαζί σας σε αυτό, άσχετα αν είμαστε από άλλη πολιτική αφετηρία, άσχετα αν αντιμετωπίζουμε την πολιτική μέσα στη Βουλή με διαφορετικούς τρόπους. Ό,τι αφορά τον τόπο μας, εγώ το έχω πει και το λέω και μάλιστα και όσον αφορά σας φέρω συγκεκριμένα παραδείγματα, ήμουν η πρώτη που σας είπα κατέθεσε τροπολογία για τα πρωτοδικεία. Και είπα να ακολουθήσουμε όλοι μαζί. Ο κύριος Ζαμπάρας μετά από μένα κατέθεσε και αυτός, που σημαίνει ότι βρήκε δίκαιο το αίτημα. Δεν βρήκα ανταπόκριση από αλλού. Στο αιμοδυναμικό, που είναι ένα μεγάλο για το νομό μας εργαλείο προκειμένου να σώζει ανθρώπινες ζωές, επίσης κάλεσα και μάλιστα είπα χαρακτηριστικά μέσα στην Βουλή, στην ομιλία μου, ότι βασικά θέματα του νομού και όχι μόνο, και όπως είναι η υγεία, αυτά τα θέματα δεν έχουν ούτε χρώματα ούτε κόμματα. Χαίρομαι γιατί το αποδέχετε εσείς ως ειλικρινά. Χαίρομαι, μακάρι να το αυτά τα θέματα, παρόλο που έχουμε διαφορετικές πολιτικές και ιδεολογικές αφετηρίες και άλλη αντιμετώπιση μέσα στη Βουλή των θεμάτων, ο καθένας από εμάς, αυτά τα θέματα επιμένω και θα το λέω και είμαι η πρώτη που το έχω αποδείξει και στην πράξη και είμαι πρόθυμη
να το κάνω και στην πορεία, δεν αλλάζει η άποψή μου από αυτά, είναι ότι στα μεγάλα θέματα του νομού δεν υπάρχουν χρώματα, δεν υπάρχουν κόμματα, δεν υπάρχουν αντιπαραθέσεις. Γινόμαστε μια γροθιά να διεκδικήσουμε για τον τόπο μας αυτό που δικαιούνται η κάθε Ετωλακαρνάνισσα και κάθε Ετωλακαρνάνας. Είδαμε. Προχωράμε. Υπάρχει ένα πολύ σοβαρό θέμα σχετικά με τη στατικότητα των γεφυριών του Αιτωλικού. Και αυτή στο Δημοτικό Συμβούλιο του Δήμου Μεσολογγίου τέθηκε το θέμα και άκουσα το στόμα του κ. Δημάρχου να λέει ότι ενημέρωσε τον κ. Υπουργό Υποδομών, τον κ. Σταϊκούρα. Έχετε πράξει κάτι, το γνωρίζετε το θέμα, τι πρόκειται να πράξετε για να μην δυσκινήσουμε τυχόν θύματα από τυχόν κατάρρευση? Όχι απλά το γνωρίζω το θέμα, αλλά έχω κάνει και αρκετά για αυτό το θέμα. Θα σας πω πώς. Όταν ήμουν αντιπεριφερειάρχης, καταρχήν να πω ότι τα γεωφύρια του Αιτωλικού, τα λέω γεωφύρια, όπως τα λέμε. Ειδικότερα τα ανατολικά που είναι πολύ μεγάλο πρόβλημα. Τα γεωφύρια λοιπόν του Αιτωλικού είναι μνημείο και ανήκουν στην αρχαιολογία νεότερων μνημείων. Εκεί λοιπόν όταν ήμουν αντιπεριφερειάρχης, έχοντας δει το πρόβλημα, βγάλαμε ως περιφέρεια, με τότε περιφερειάρχη τον Απόστολο του Κατσιφάρα, βγάλαμε ως περιφέρεια το ποσό των 90.000 ευρώ και συνάψαμε μία προγραμματική σύμβαση εμείς με την νεωτέρων μνημείων, την αρχαιολογία νεωτέρων μνημείων, προκειμένου να γίνει μια μελέτη, γιατί η στατικότητα απαιτεί μελέτη, όπως ξέρετε, δεν μπορούμε να κάνουμε από μόνοι μας του κεφαλιού μας πράγματα. Αυτό το μακροχρόνιο όμως των μελετών μας έχει φάει και βλέπουμε πραγματικά παρόλα αυτά, η μελέτη αυτή είναι στη διαδικασία της παράδοσης, όπως ξέρετε, πάντα στη δημόσια διοίκηση αργούν πάρα πολύ αυτές οι διαδικασίες. Δυστυχώς, ένα άλλο μεγάλο θέμα που κάποια άλλη φορά θα έχουμε τη δυνατότητα να το αναλύσουμε. Λοιπόν, συνάψαμε αυτή τη σύμβαση, τελείωσε λοιπόν, ολοκληρώθηκε η μελέτη και είναι στη διαδικασία παράδοσης. Προκειμένου να είμαστε εύστοχοι σε αυτό που ζητάμε, είναι πάρα πολύ σημαντικό όταν πας στο Υπουργείο να ξέρεις τι ζητάς, πότε το ζητάς, προκειμένου να πάρεις αυτό που θέλεις. Εγώ λοιπόν είμαι σε επικοινωνία με την τεχνική υπηρεσία της Περιφερειακής Ενότητας της Ετωλακαρνανίας και με την αρχαιολογία των νεότερων. Αυτή είναι μια καλή είδηση. Ναι, προκειμένου μόλις παραδοθεί η μελέτη και δούμε τι απαιτείται γι' αυτό, να διεκδικήσω με τις δικές μου δυνάμεις στο Υπουργείο την αντίστοιχη χρηματοδότηση, προκειμένου να σώσουμε αυτό το μνημείο που είναι τα γεωφύρια του Αιτωλικού. Επίσης θα ήθελα να πω ότι στη θητεία μου ως αντιπεριφερειάρχης συντηρήσαμε τα γεωφύρια, όχι όσον αφορά τη στατικότητα, γιατί σας είπα περιμέναμε τη μελέτη, αλλά στα πλαίσια μιας ειδικής εργολαβίας τότε για τον ασφαλτοτάπητα και κάποιες παρεμβάσεις στα εξωτερικά του τυχεία. Αυτά λοιπόν τα γεωφύρια του Αιτωλικού, επειδή έζησα στο Αιτωλικό, τα έχω ιδιαίτερη έννοια κι εγώ, όπως και εσείς, και χαίρομαι που μου κάνετε αυτή την ερώτηση, γιατί είχα και τόσα ωραία πράγματα να σας πω που πάλεψα. Είναι πολύ ευχαριστώ αυτό, γιατί για το Αιτωλικό, από ό,τι ξέρετε, οπωσδήποτε είναι η μικρή Βενετία που λέμε και δεν είναι τυχαίο αυτό που το λέμε. Αν το είχαν αξιοποιήσει, θα είχε γίνει πραγματικά πολύ καλύτερο για τη Βενετία. Θα είχε γίνει μεγάλη Βενετία και θα ήταν μικρή η Βενετία. Δυστυχώς, στο τέλος μένουμε με το παράπονο ότι βγαίνουν και ξαναβγαίνουν βουλευτές, περιφερειάρχες, αντιπεριφερειάρχες, δήμαρχοι, ξανά δημαρχοί, και στο τέλος μένουν όλα πράγματι στα λόγια και δεν γίνεται τίποτα. Όσο για τη γραφειοκρατία μου είπατε, μακάρι όταν έρθετε στα πράγματα, πράγματι την πολεμήστε και τις 10 μέρες θα τις κάνουμε μία ή και μια ώρα, όχι μια μέρα. Μακάρι. Γιατί είναι θλιβερό αυτό που γίνεται. Μακάρι. Κάθε τι να λέμε. Είναι μεγάλο αυτό το θέμα για να τα ανοίξουμε. Έχουν γίνει κάποια βήματα προς την ψηφιοποίηση όλης αυτής της διαδικασίας, αλλά είναι πολύ νωρίς. Είναι τα πρώτα βήματα και πρέπει πάνω σε αυτό να δώσουμε όλη μεγάλη βαρύτητα, γιατί για να πετύχουμε μια ομαλή ψηφιακή μετάβαση, έτσι ώστε και όλα να υπάρχουν και μια ασφάλεια, μια ασφαλιστική δικλίδα πολύ μεγαλύτερη από αυτή που ήδη έχουμε για όλα τα θέματα, αλλά και πάνω απ' όλα την επίσπευση του χρόνου, που είναι πολύ σημαντικό και ταλανίζει και τις υπηρεσίες αλλά και τον κόσμο που τελικά δεν μπορεί να απολαύσει το έργο την ώρα που πρέπει και την ώρα που χρειάζεται να το έχει. Προχωρώντας, σχετικά με τις ενεργειακές κοινότητες, ποια είναι η θέση σας και εκφράστηκε στη Βουλή? Ναι, τις έχω εκφράσει στη Βουλή. Είναι πολύ κύριο και σημαντικό θέμα και θα ήθελα να ακούσω. Τις έχω εκφράσει, το έχω δημοσιοποιήσει και τις ομιλίες μου, έχω κάνει 2 ομιλίες γι' αυτό πάνω από τις ενεργειακές κοινότητες. Είμαι αυτή που πιστεύω πέραν από την ψηφιακή μετάβαση που λέγαμε εκεί, αλλά και στην ενεργειακή μετάβαση.
είναι το Α και το Ω. Δεν θα και έχετε και γνώση από ό,τι ξέρω πάνω σε αυτό, λόγω της ιδιότητας σας που ασχοληθήκατε κιόλας. Έχω ασχοληθεί με αυτό και το γνωρίζω, αλλά πιστεύω γενικότερα ότι δεν μπορεί να υπάρχει ευημερία σε ένα δήμο, σε μια περιφέρεια, όταν δεν έχει την ενεργειακή του αυτονομία. Οι ενεργειακές κοινότητες λοιπόν, που πρόσφατα είχαμε μια εξαγγελία του Υπουργού, αλλά κρατάμε επιφυλάξεις, που είπε ότι θα δώσω όρους σύνδεσης στην ενεργειακή κοινότητα της περιφέρειας που μετέχουν οι δήμοι. Εδώ είχαμε τα σκαμπανεβάσματα από όλων και όλα τα σχετικά. Τα είχαμε όλα αυτά. Βέβαια, έκανε μια εξαγγελία που ενώ περιμέναμε για net metering, ξαφνικά λέει θα δώσω net metering σε συνδυασμό με net billing. Με ειδικούς όρους δηλαδή σύνδεση. Εμείς περιμένουμε. Πώς το εξηγήσατε, γιατί με θέλουν οι συνοποί να τον ακούνε ελληνικά. Ναι, έτσι είναι. Θα σας το πω πολύ απλά. Net metering είναι πώς να το πούμε τώρα, η απόλυτη. Ο απόλυτος συμψηφισμός, δηλαδή παράγει το έργο, καταναλώνω. Το net billing, σας το λέω πολύ απλά και ίσως ελληματικά, το net billing είναι ότι παράγει το έργο, καταναλώνω και το μέρος, η ενέργεια που περισσεύει μπορεί να την αποθηκεύσω ή να την διοχετεύσω στο δίκτυο. Εμείς λοιπόν καταθέσαμε μία τροπολογία, τώρα μιας και το αναφέρετε αυτό, και λέγαμε ότι οι δήμοι να εξαιρεθούν και γενικά οι ενεργειακές κοινότητες των ΟΤΑΝ να εξαρτηθούν, είπα λάθος, όχι να εξαρτηθούν, να μην είναι σε αυτή την κατηγορία του net metering αντί για του net billing αντί για του net metering, προκειμένου να βοηθηθούν οι δήμοι καλύτερα στην αυτοπαραγωγή και αυτοκατανάλωση μέσα από το ίδιο έργο. Είμαστε σε αυτή την αναμονή να δούμε τους όρους σύνδεσης, γιατί έτσι, κύριε Παλάτζα, τα 140.000 αγρότες της περιφέρειας Δυτικής Ελλάδος θα δουν φοβερή μείωση στο ενεργειακό τους κόστος, όπως θα δουν και 300.000 συμπολίτες μας μέσα. Άρα γιατί το ράλι του ρεύματος δεν το προφταίνει κανείς και με τίποτα. Από τη διάρκεια το ράλι του ρεύματος, όπως λέτε και εσείς, και δεν το υποφέρει, δεν μπορεί να τα αντέξει πλέον κανένα νοικοκυριό. Και πόσο μάλλον τα 7.500 ευάλωτα νοικοκυριά, αυτοί που δίνονται στα όρια της φτώχειας, που και για αυτούς πάλι η ενεργειακή κοινότητα θα είναι αρρωγός σε όλες αυτές τις περιπτώσεις. Κύριε Σαρακά, έχουμε ένα θέμα πάρα πολύ σοβαρό, το οποίο το γνωρίζετε, και θα ήθελα να μου πείτε σε ποιες ενέργειες θα προβείτε σχετικά με τον εορτασμό των 200 χρόνων του 2026 από την ηρωική έξοδο, ώστε να βοηθήσει τον βουλευτή για να υπάρξει και οικονομική ανάκαμψη του Δήμου μας μέσω του μεγάλου ιστορικού γεγονότος. Εδώ δράττουμε τη ευκαιρία για να ρωτήσω κάτι ακόμη. Πριν 4 μήνες έγινε η εκδήλωση του αμφιθέατρου στην περιφέρεια, εδώ στο Μεσολόγγι, για το στρατηγικό σχεδιασμό του εορτασμού των 200 χρόνων. Δεν σας είδαμε, συνέβη κάτι, δεν κοιθήκατε, τι ακριβώς? Από όσο θυμάμαι, κρατάω μία επιφύλαξη, μήπως τυχόν μου έχει διαφύγει κάτι, αλλά δεν θυμάμαι να είχα κληθεί. Κρατώντας μία επιφύλαξη, γιατί και εμείς έχουμε ένα βομβαρδισμό καθημερινά από προσκλήσεις, αλλά νομίζω ότι δεν είχα κληθεί με κάθε επιφύλαξη. Αυτό λοιπόν, κύριε Παλάτζα, θα μου επιτρέψετε, επειδή θέλω να έχω και εγώ μια έκπληξη σε όλο το. Άμα είναι θετική, τι θέλουμε εμείς? Είναι θετική η έκπληξη, και επειδή έχω πάνω από 4 μήνες που ασχολούμαι με κάτι που θέλω να παρουσιάσω για τα 200 χρόνια της εξόδου, θα μου επιτρέψετε να ολοκληρωθεί λίγο αυτό που έχω οραματιστεί και αυτό που δουλεύω με τους συνεργάτες μου, και στην επόμενη συνάντησή μου να το πούμε, να έχουμε μάλλον μία συνέντευξη να είναι επί τούτου για τα 200 χρόνια της εξόδου, γιατί και εγώ έχω δώσει πάρα πολύ μεγάλη σημασία σε αυτό και για την οικονομική ανάδειξη του τόπου μας, αλλά κυρίως για την ανάδειξη γενικότερα του τόπου μας, της ιστορίας μας, του Μεσολογγίου, όπως το αρμόζει και όπως το αξίζει. Αφήστε μου να έχω κι εγώ ένα suspense, μια έκπληξη. Μακάρι έχουμε πράγματι αυτό να είναι για τον καλό που λέμε του μεσολογγικού λαού και του Μεσολογγίου. Δεν θέλω να πω κάτι το οποίο ίσως βγω εκτεθειμένη, θέλω να το δω ότι όντως ισχύει, ότι όντως μπορεί να υλοποιηθεί, γιατί θέλω να είναι και εφικτά αυτά που προτείνουμε και όχι να λέμε όραμα του οράματος και να μην μπορούμε να κάνουμε κάτι και να πιάνει τόπο. Σας είπα, σαν άνθρωπος είναι πολύ πρακτική και πρέπει έτσι να ακολουθήσω να είμαι, για να δει
και ο τόπος μας αυτά αποτελέσματα. Μακάρι να βρεθούν για τα ευήκοα όντα, να σας ακούσουν οπωσδήποτε πάνω σε αυτό, για να μπορέσουμε να έχουμε κάτι καλύτερο, μια και μιλάτε για κάποια έκπληξη. Θα το δούμε στην πορεία, εγώ οπωσδήποτε δεν λέω τίποτε. Τίποτα, εσείς κρατάτε σημειώσεις και στην κατάλληλη στιγμή. Λοιπόν, αυτό τελευταίο το κομμάτι που αφορά την καθημερινότητά μας. Ακρίβεια, μισθούς, συντάξεις, αναδρομικά. Και από ό,τι βλέπετε τώρα πλέον έχετε ένα πεδίο λαμπρό να μας πείτε κι εσείς τη γνώμη σας. Πόσο πιέζετε, τι γίνεται, πού θα φτάσουμε, πού θα πάμε. Γιατί δυστυχώς έχουμε φτάσει κάποτε στην Αθήνα, αν θυμάστε, είχαμε τον ΟΑΣΑ που έλεγε εκείνα μετραστικά, λοιπόν, που πάω, που θα πάω, που θα φτάσω. Εδώ λοιπόν δεν έχουμε πια ορίζοντα. Δηλαδή αυτό το πράγμα με την ακρίβεια που λέμε και γενικότερα με τα προβλήματα της καθημερινότητας, ο κόσμος έρχεται κάποια στιγμή σε πολύ μεγάλη απόγνωση. Πέστε μας λοιπόν τι έχετε κάνει και εσείς στη Βουλή για να πιέσετε αυτή την κατάσταση μας και αλλάξει κάτι. Αυτά είναι κεντρικά ζητήματα, κεντρικές πολιτικές γραμμές, οπότε δεν είναι τι έχει κάνει η Σταρακά ή προσωπικά ο κάθε βουλευτής, τι έκανε το κόμμα. Ναι, αλλά και η κρίση βγάζει το λάδι που λέγαμε κάποτε. Λέει ότι η ακρίβεια, οι συντάξεις, οι μισθοί είναι κεντρικά θέματα τα οποία κάθε παράταξη θα αντιμετωπίζει με διάφορες πολιτικές ή τακτικές. Εμείς λοιπόν για την ακρίβεια, το οποίο πραγματικά θεωρούμε ότι έχει φέρει σε απόγνωση τον κόσμο και έχει γονατίσει την ελληνική κοινωνία, μόνο να σας πω ότι είμαστε η δεύτερη πιο χαμηλά αγοραστική δύναμη από τους 27 της Ευρώπης. Να σας πω ότι είμαστε οι δεύτεροι σε πιο υψηλές ιδιωτικές δαπάνες υγείας, κάτι που λέγαμε και πριν για το δημόσιο παιδικό σύστημα υγείας. Όλα αυτά λοιπόν, όπως επίσης η δεύτερη πιο χαμηλή σε μισθούς και συντάξεις. Όλα αυτά λοιπόν. Είμαι συνταξιούχος δημοσίου, τα ξέρω πολύ καλά. Τα ξέρετε πάρα πολύ καλά, τα βιώνετε προσωπικά, οπότε δεν χρειάζεται να το αναλύσω. Εκείνο που θέλω να πω είναι ότι δυστυχώς η ακρίβεια οφείλεται καθαρά στις πολιτικές όπως τις έχει διαμορφώσει η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Πώς, και γιατί το λέω αυτό, δίνοντας μεγάλα μπόνους εντός εισαγωγικών και αβαντάζ στους ολιγάρχες εις βάρος των ευάλωτων ομάδων και τάξεων της χώρας μας. Από εκεί και πέρα, ένα γενικό συμπέρασμα να πω, δυστυχώς κύριε Παράτσα, ο πληθωρισμός έχει αποκτήσει δομικά χαρακτηριστικά. Πάνω σε αυτό λοιπόν, εμείς ερχόμαστε στο ΠΑΣΟΚ και λέμε ότι εκείνο που πρέπει σε πρώτη φάση να κάνουμε είναι μία ενιαία αρχή καταναλωτή. Τι είναι αυτή η ενιαία αρχή καταναλωτή? Αυτή που έχει προτείνει ο πρόεδρος μας ο Νίκος Ανδρουλάκης. Η ενιαία αρχή καταναλωτή λοιπόν είναι αυτή η οποία θα ελέγχει τα ολιγοπόλια και τους μεσάζοντες, έτσι ώστε οι τιμές να μην φτάνουν στους καταναλωτές ανεξέλεγκτα, έλλειμμα ελέγχων, έλλειμμα απόλυας είναι το αβαντάζ όλων αυτών των μεσαζόντων και των ημετέρων μεσαζόντων, με αποτέλεσμα να προφυλάσσεται ο καταναλωτής στην τελική τιμή του προϊόντος. Μια άλλη πρόταση που έχουμε κάνει είναι η μείωση του ΦΠΑ. Μας είπαν οι λαϊκιστές γι' αυτό. Μας είπαν οι λαϊκιστές που είπαμε να μειωθεί το ΦΠΑ κατά 2% στα βασικά, στο 2% στα βασικά είδη ανάγκης, στα τρόφιμα και στα βασικά είδη ανάγκης. Το λέμε αυτό και λέει ότι έτσι λέει δεν θα αποδώσει το μέτρο. Αν δεν δοκιμάσεις κάτι, δεν μπορείς να προδικάσεις ότι δεν θα αποδώσει. Και ρωτάω εγώ, στην Πορτογαλία, που είναι 4 φορές παραπάνω ο πληθυσμός της από εμάς, γιατί απέδωσε και εδώ δεν μπορεί να αποδώσει? Δεν είναι αυτό. Είναι ότι η κυβερνητική πολιτική της Νέας Δημοκρατίας θέλει να προφυλάξει τους ολίγους, τους μεγάλους και τους συμμετέρους. Εμείς λοιπόν τι λέμε? Μείωση του ΦΠΑ στα βασικά είδη ανάγκης και παρακολούθηση ανατρίμηνο σε βάθος 3 ετίας. Σε μια 3 ετία να δούμε αν όντως πιάνει το μέτρο ή δεν πιάνει όπως θέλουν να προφασίζονται και αναλόγως να το αναπροσαρμόσουμε. Σε όλα αυτά τα είπαμε με τον πλέον θεσμικό τρόπο στη Βουλή. Τα καταθέσαμε δηλαδή με τροπολογίες, τις οποίες ποτέ δεν έγιναν δεκτές. Εμείς λοιπόν, επειδή πάντα ήμασταν δίπλα στο λαό, επειδή ό,τι έγινε το ΠΑΣΟΚ και ό,τι έκανε αυτή η χώρα, το έκανε με μία μεγάλη δύναμη την κοινωνία και τον απλό τον κόσμο, τον λαό, εμείς θα επιμένουμε σε αυτές
τις κυβερνητικές πολιτικές και τακτικές, να είμαστε απέναντι από τη Νέα Δημοκρατία και να προτείνουμε πάντα ουσιαστικές λύσεις για ελάφρυνση του βάρους αυτού από τις ευάλωτες ομάδες. Όπως επίσης και η μισθή, μεγάλο θέμα. Και για τον κατώτατο μισθό καταθέσαμε τροπολογία που λέγαμε ότι πρέπει να διαμορφώνεται, να επανέρθουν οι εθνικές συλλογικές συμβάσεις και να... για την κατώτατη σύνταξη και μισθή και όλα τα σχετικά. Όπως επίσης και για τους χαμηλούς συνταξιούχους, λόγω των ημερών που περάσανε, θεωρούνταν υψηλή σύνταξη των 700 ευρώ και δεν πήρανε το 100 και 200 ευρώ το βοήθημα για τις γιορτές, γιατί θεωρούνταν ότι ήταν υψηλή σύνταξη των 700 ευρώ. Αυτό λοιπόν δεν ανήκουν στις δικές μας πολιτικές, δεν ανήκουν στη δικιά μας κατηγορία. Έχουμε ένα άλλο πλάνο, έχουμε προτείνει ήδη για τους 380.000 χαμηλούς συνταξιούχους στο νέο ΕΚΑΣ που θα βοηθηθούν, σε μια σειρά άλλων μέτρων. Αλλά αν τα επεκτείνουμε όλα αυτά, θα μας φτάσει όχι ο χρόνος. Δεν θα επιταθούμε. Εγώ καταγράφω όλα αυτά που μου λέτε και λέω καταγράφω πρώτα στη μνήμη και μετά οπωσδήποτε ως συνέντευξη, γιατί εγώ έχω μια βασική αρχή. Η συνέντευξη έχει έναν τίτλο, Ουδής το απειρόβλητο. Που σημαίνει ότι μετά από κάποιο χρονικό διάστημα που θα τα ξαναπούμε, και αν θα είστε κυβέρνηση ή αν δεν θα είστε ή εδώ πάλι, θα πούμε πραγματικά την υλοποίηση. Γιατί αυτό μας ενδιαφέρει, πώς υλοποιούνται αυτά που λέμε. Γι' αυτό λέω στο δεύτερο γύρο συνεντεύξεων, καθότι από αυτή τη συνέντευξη θα περάσουν και οι 7 βουλευτές. Μάλιστα κάποιο μου είπε, μου λέει καλά, θα καλέσει και το χ βουλευτή. Πήγα και του λέω, δεν κατάλαβα. Από τη στιγμή που είσαι στο Ελληνικό Κοινοβούλιο, ας ανήκει οπουδήποτε. Πρέπει να περάσει να μας μιλήσει για τον τόπο του. Γιατί εκλέχθηκε στον τόπο του. Και μας ενδιαφέρει ο τόπος μας. Δεν μας ενδιαφέρει η ιδεολογία του. Η ιδεολογία του είναι αυτό που έχω και εγώ και θα δώσω την κάλπη να το ρίξω. Αλλά από εκεί και πέρα όμως για τον τόπο μου με ενδιαφέρει οπωσδήποτε να γίνει ό,τι καλύτερο θα μπορούσε να γίνει. Και η άρχιση πίεση από εμάς τους μικρόδημοσιογράφους προς εσάς θα είναι ό,τι καλύτερο. Εσείς οπωσδήποτε να γίνετε αποδέκτες και συνέχεια οι κύριοι που λέμε οπωσδήποτε τη συζήτηση στη Βουλή για να μπορέσετε οπωσδήποτε να πάρετε κάτι. Γιατί πολλά δεν μπορούμε να πάρουμε. Αλλά θέτουμε 10 να παίρνουμε τα 3. Τα 4. Συμφωνώ με αυτά που είπατε και επαυξάνω και θα επαναλάβω αυτό που είπα. Εγώ προσωπικά ζητώ ο κόσμος να είναι πολύ αυστηρός κριτής απέναντί μου. Γιατί έτσι και εγώ θα προσπαθήσω περισσότερο για τον τόπο μου, θα διορθώσω τυχόν λάθη μου, τυχόν παραλήψεις μου. Δεν υπάρχει άνθρωπος που μην κάνει λάθος και να μην κάνει παραλήψεις. Γι' αυτό είμαστε εδώ. Αλλά εκείνο που θέλω κλείνοντας να διαβεβαιώσω τους ακροατές σας, τους τηλεθεατές σας, δεν ξέρω πώς θα παρουσιάσετε. Στο site παρουσιάζεται και σε διάφορα να πούμε θέλω να πω ότι εμένα η πόρτα μου είναι ανοιχτή για όλο τον κόσμο, προκειμένου να ακούσω τις ιδέες τους για τον τόπο, την άποψή τους, να συνδιαμορφώσουμε οτιδήποτε πιστεύουμε ότι θα κάνει καλό στον τόπο μας και στον νομό μας γενικότερα. Είμαστε ένας φτωχός νομός, είμαστε ένας νομός από που δημογραφικά φθήνει, το είδαμε και σε μια τελευταία έρευνα που έγινε και όλα αυτά είμαστε εδώ για να όλοι μαζί να μπορέσουμε να ξεπεράσουμε τις δυσκολίες, γιατί η Ετωλακαρνανία δεν έχει πολίτες δεύτερης κατηγορίας. Και όσο είμαι εγώ εκεί, δεν θα το επιτρέψω να είναι οι Ετωλακαρνάνες πολίτες δεύτερης κατηγορίας. Παρακαλώ να σας ευχαριστήσω και επειδή με γέμισε αυτό το τελευταίο που είπατε, γιατί νιώθετε πράγματι ως Ετωλακαρνάνισσα και όπως είπατε και λίγο Μεσολογγίτσα, μια και υπήρχε αρκετά χρόνια εδώ, να ξέρετε κάτι. Και οι πολίτες όλοι αυτοί που είναι και στον νομό, αλλά και ιδιαίτερα οι δημότες της Ιεράς Πόλεως Μεσολογγίου, όλοι αυτοί οι άνθρωποι που σας γνωρίζουν πάρα πολύ, αλλά όταν δουν πραγματικά την προσπάθειά σας, να ξέρετε κάτι, ξέρουν να αμείβουν τον κάθε βουλευτή, τον κάθε αυτοδιοικητικό, τον καθένα ο οποίος πραγματικά προσπαθεί. Είπατε νωρίτερα κάτι. Είπατε πραγματικά το συνυφασμένο πάθος με την προσπάθεια. Μακάρι αυτό που μου δείχνετε και βλέπω στα μάτια σας αύριο πραγματικά να υλοποιηθεί. Μακάρι όταν βγείτε κυβέρνηση να μπορείτε να τα υλοποιήσετε και τότε οπωσδήποτε ακόμη πιο καλά, γιατί θα έχετε και τη δύναμη πάνω οπωσδήποτε των πολλών. Αλλά εκείνο που θα μετρήσει περισσότερο και θα ήθελα πραγματικά, αφού σας ευχαριστήσω και σε ευχηθώ καλό και δημιουργικό έργο, και σας πω ότι πράγματι ήταν, πιστεύω, μια συνέντευξη που έχει αρκετά στοιχεία για να μπορέσουν να δουν και οι ισοτοπίτες μου και να ακούσουν. Και βλέποντάς σας, σας είπα ακριβώς απέναντί μου, ένιωσα ότι πράγματι έχετε καλή διάθεση. Όμως θα ήθελα να ξέρετε κάτι, αυτή η καλή διάθεση, όπως είπαμε, να μείνει στα λόγια.
Και θα ήθελα οπωσδήποτε, όπως είπατε, έχετε μια ανοιχτή πόρτα για όλο τον κόσμο. Μακάρι αυτό να το έχετε, να γίνετε κάποτε και υπουργός και οτιδήποτε άλλο και να το έχετε. Γιατί να ξέρετε κάτι, σε κάποιον είχα πει κάποιον αυτοδιοικητικό που κάποια στιγμή, όπως δεν τον ΑΒ λόγο, όταν του είπα τώρα να κάνεις αυτό ή τ' άλλο και δεν ήθελε να ακούσουμε τίποτα, του λέω ψηλά τη χτύνεις τη φωλιά και θα σου γύρω κλόνος. Πήγαινε και μου λέει, σε παρακαλώ. Του λέω, μην με παρακαλείς καθόλου. Γιατί λέω, θα πάω και λίγο παραπέρα. Λέω, γιατί εγώ επειδή έχω και μια ηλικία Α, άκουσε γέρο συμβουλή και παιδεμένο γνώμη. Λοιπόν, και γύρισε λοιπόν και χαμογελούσε. Και του λέω, μην χαμογελάς. Είσαι νέος άνθρωπος, ανέλαβες ένα Δήμο. Άκου και κανένα άλλο, δεν βλάπτει. Βλέπω ότι εσείς έχετε ένα καλό, γι' αυτό το συνδυάσα να σας πω αυτό, ότι ακούτε. Σας ευχαριστώ. Μακάρι να ακούτε πάλι και μακάρι να μην γίνετε πολιτικός. Και το λέω αυτό γιατί τι γίνεται. Γιατί στους 300 βουλευτές, όπως μου λέει και ο άλλος ο συναδελφός από τους ΣΥΡΙΖΑ τις προάλλες, ότι οι 100 είναι ενεργοποιήσιμοι, οι άλλοι 200 είναι απλά για χαιρετούρες και καλημέρα σε καλησπέρες. Στατιστικά περίπου αυτό είναι το. Χαίρομαι που συμφωνείτε και χαίρομαι γιατί είστε και στον προοδευτικό χώρο, έχετε ένα λόγο παραπάνω να συμφωνήσετε. Θα σας πω κάτι, ότι εγώ δεν υπήρξα, έχω δουλέψει πάρα πολύ σκληρά στη ζωή μου, στον ιδιωτικό τομέα. Πάρα πολύ σκληρά. Μετά από την τράπεζα έκανα και άλλες δουλειές προκειμένου να επιβιώσω. Γνωρίζω, και με τα ενεργειακά. Προκειμένου να επιβιώσω αξιοπρεπώς και εγώ και η οικογένειά μου. Όμως θα σας πω ότι δεν ήμουν ποτέ και δεν θα γίνω ποτέ επαγγελματίας πολιτικός με την έννοια αυτή. Να αντιμετωπίσω επαγγελματικά το θέμα προκειμένου να έχει ένα καλό αποτέλεσμα, ναι. Αλλά εγώ δεν έζησα αυτή την πολιτική. Δεν με ενδιαφέρουν οι καρέκλες. Το κάνω γιατί το αγαπάω, μου περισσεύει η ψυχή και θέλω να τη δώσω στον τόπο. Όταν κουραστώ αυτό να το κάνω, θα αποχωρήσω αξιοπρεπώς. Τόσο απλά. Έχουμε λοιπόν και εγώ με τη σειρά μου ολόψυχα, καλή χρονιά, να είστε καλά και πάνω απ' όλα όπως είπατε, όταν τα ξαναπούμε να έχουμε δει πραγματικά ότι υπάρχει βήμα υλοποιήσιμο και έχουν γίνει πολλά πράγματα. Να πω και εγώ πάλι καλή χρονιά σε όλο τον κόσμο και ένιωσα πάρα πολύ ωραία μαζί σας. Πέρασα ένα μισάωρο, δεν μπορώ να απολογίσω το χρόνο όσο ήταν. Πέρασα πολύ ωραία μαζί σας. Όταν περνάει κανείς καλά, περνάει ο χρόνος γρήγορα. Μπορεί και παραπάνω ίσως. Αλλά δεν πειράζει. Ελπίζω να μην κουράσουμε αυτούς οι οποίοι θα μας ακούσουν. Νομίζω και εγώ, ναι. Να είστε καλά και καλά, καλή χρονιά να έχουμε.